Ο συνδυασμός όλων αυτών με το πανέμορφο φυσικό τοπίο που το περιβάλλει, την υψηλή ποιότητα υπηρεσιών που προσφέρει και την εκλεπτισμένη πολυτέλεια των χώρων του, κάνουν το Πίνδος Παλάς να είναι ο απαραίτητος προορισμός. Τέλος, με έδρα το Πίνδος Παλάς μπορείτε να κάνετε πολλές ημερήσιες εκδρομές στις γύρω περιοχές του νομού Γρεβενών και να απολαύσετε την φύση κάθε εποχή του χρόνου, αφού απέχει μόλις 35 χιλιόμετρα από την πόλη των Γρεβενών και 11 χιλιόμετρα από το χιονοδρομικό κέντρο της Βασιλίτσας. Τι δεν θα μπορούσε να λείπει από τη μαγευτική Βάλια Κάλιντα και τις υπέροχες γύρω περιοχές? Ένα ονειρεμένο ξενοδοχείο. Και αυτό είναι το Πίνδος Παλάς, εδώ στη Λάβδα Γρεβενών, που προσφέρεται για κάθε εποχή του χρόνου. Και αυτό το καλοκαίρι το Πίνδος Παλάς θα αποτελέσει μοναδική επιλογή για τις δικές σας εξορμήσεις.